τη δική μου να είναι και να το χάσουμε. Τι κάνουμε είναι το θέμα. Πάμε να δούμε. Τουλάχιστον θα έχω έναν δεύτερο δίπλα μου να μπορέσω να κάνω σε περίπτωση counters που να έχω support, έτσι. Δύο. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Αυτή η περίπτωση έχει εξαφανιστεί, έχει εκμηδενιστεί. Βλέπετε. Τώρα, σε περίπτωση που ήταν σοβαροί παίχτες, αυτό εδώ θα είχαμε ένα χιλιάρικο χαλάρο εδώ. Τώρα ψάχνουμε πάντα σε κάθε map, πρέπει να ψάχνουμε καινούργια σημεία, δηλαδή να ρίχνουμε την ποιότητα των παιχτών για να ξέρουμε σε ποιο άλλο σημείο μπορούμε να κάνουμε κάτι εδώ. Δυστυχώς δεν είναι πολλά τα σημεία. Δυστυχώς δεν είναι πολλά τα σημεία. Αυτό το map έχει περιορισμένα σημεία που αν η ποιότητα των παιχτών είναι πάρα πολύ κακή, καλή ώρα, δεν βοηθάει μετά. Μένεις εκτός. Και αν ανάψει κάπου εδώ, οπότε από εδώ θα φύγει. Τώρα λογικά δηλαδή που έχασε και το live του, προσπαθήσει να την κάνει. Άρα κάπου εδώ μπορούμε να τον πετύχουμε. Άλλη μία να φάει. Τώρα που εξαφανίστηκε ίσως και εδώ. Δεν θα φύγει. Commitment στο σημείο να τους. Παιδιά, πέρασα από πάνω. Ουι! Commitment στο σημείο. Καλά. Από σποτ μηδέν, αλλά τι να κάνεις. Εδώ καταλαβαίνεις ότι οι νουμπάδες πάντα πάνε μπροστά και δεν έρχονται να κάνουν τη βάση. Ξέρεις ότι όποιος δεν γυρνάει πίσω, ξέρεις ότι δεν έχει skill, έτσι. Είναι νουμπάς, είναι καινούριος παίκτης, είναι νούμπης, είναι νουμποκολογής. Δεν θα πάω να πετάξω τσαπατάρο.
Δεν υπήρχε λόγος να το πετάξουμε το άρμα μας, παιδιά. Εκεί θα χάναμε τζάμπα HP χωρίς να αλλάξει το αποτέλεσμα. Πάμε.